Μετά από τις αυξήσεις τις μεγάλες που παίρνουν οι εργάτες, που πάντα είναι μικρότερες από τις αυξήσεις του πληθωρισμού και άρα διαρκώς χάνουν, και αυτό το ζουν κάθε μέρα και κάθε ώρα, να έρθουμε στο σημερινό νομοσχέδιο για να πούμε ξεκινώντας ότι κατά βάθος όλοι γνωρίζουμε ότι ο αθλητισμός χάνει την ψυχή του όταν μετατρέπεται σε εμπόρευμα. Όταν μάλιστα αυτός ο αθλητισμός γίνεται και επαγγελματικός, δηλαδή γίνεται ένα μεγάλο πεδίο κερδοφόρων επιχειρηματικών επιδιώξεων, άρα και επιχειρηματικών ανταγωνισμών και επιχειρηματικών συγκρούσεων, τότε η βία δεν αργεί να φανεί και να θεργεύει συνεχώς. Αυτό επιβεβαιώνεται παντού και βέβαια και στη χώρα μας, όταν από τη δεκαετία του 80 ακόμα επαγγελματοποιούνται δημοφιλή ομαδικά αθλήματα όπως το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ και διάφοροι μεγαλόσχημοι επιχειρηματίες εισβάλλουν μεταφορικά αλλά κάποιες φορές και κυριολεκτικά, το θυμόμαστε, σε αυτόν τον χώρο του αθλητισμού. Αυτή είναι η ρίζα του προβλήματος, αυτή του προβλήματος της βίας στον αθλητισμό, και όσο αυτή δεν ξεριζώνεται αλλά παραμένει, τότε η βία θα ανακυκλώνεται και συνεχώς θα αυξάνει είτε μέσα είτε έξω από τα γήπεδα. Όπως τώρα που οι πρόσφατοι λεονταρισμοί της κυβέρνησης κοπάζουν σιγά σιγά και τα ποδοσφαιρικά γήπεδα πρόκειται να ανοίξουν και πάλι στις 12 Φεβρουαρίου, χωρίς όμως να έχει γίνει ουσιαστικά τίποτα, αφού τα όποια μέτρα, κάμερες κτλ. Θα εφαρμοστούν, αν εφαρμοστούν, από τον Απρίλη και μετά. Εν τω μεταξύ, είναι απορίας άξιο το πώς ακριβώς οι κάμερες των γηπέδων και τα ηλεκτρονικά εισιτήρια θα αντιμετωπίσουν την οπαδική βία, όταν αυτή η οπαδική βία εκδηλώνεται συστηματικά μακριά από τα γήπεδα, όπως έγινε με τις δολοφονίες του Άλκη στη Θεσσαλονίκη, του Μιχάλη στη Νέα Φιλαδέλφια και του αστυνομικού Γιώργου Λιγκερίδη στο Ρέντι. Θα περίμενε επίσης κανείς αυτές οι ανώνυμες εταιρείες του ποδοσφαίρου και του μπάσκετ να υπάγονται στη δικαιοδοσία ενός οικονομικού υπουργείου. Έτσι δεν είναι? Το Υπουργείο Ανάπτυξης, παραδείγματος χάρη. Για δέστε όμως, όλες, χωρίς εξαίρεση οι κυβερνήσεις, επιμένουν να κρατάνε αυτές τις αθλητικές ανώνυμες εταιρείες είτε στο Υπουργείο Πολιτισμού, ναι, ήταν μέχρι πρότινο στο Υπουργείο Πολιτισμού, είτε στο Υπουργείο Παιδείας, εδώ και λίγους μήνες. Την ίδια στιγμή, το ίδιο κράτος, εκείνους τους ανώνυμους καλλιτέχνες του δρόμου με τους πάγκους, τους αντιμετωπίζει στιγνά ως επιχειρηματίες και τους στέλνει στο Υπουργείο Ανάπτυξης και στα σαγόνια της εφορίας. Δεν λέμε, λόγο πρέπει να έχει και το Υπουργείο Αθλητισμού, αλλά μόνο για τα αγωνιστικά ζητήματα. Και όλα τα υπόλοιπα ζητήματα, εφόσον μιλάμε για επιχειρήσεις, μιλάμε για εταιρείες που ανήκουν σε βιομήχανους, σε εφοπλιστές, όλα τα υπόλοιπα να είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Ανάπτυξης. Λογικό δεν είναι αυτό? Εμείς, ξέρετε, λείπει τώρα, έχει φύγει ο Υπουργός Αθλητισμού, δεν πειράζει. Εμείς, το Υπουργείο Αθλητισμού, το θέλουμε να είναι υπεύθυνο και να ασχολείται με τον πραγματικό αθλητισμό, τον μαζικό, τον εραστεχνικό αθλητισμό, για να υπάρχουν και να λειτουργούν σωματεία, γήπεδα. Γιατί για μας, για το ΚΚΕ, ο αθλητισμός, η φυσική αγωγή και η άθληση αποτελούν δικαίωμα των πολλών και ιδιαίτερα της νεολαίας και όχι μια πολυτέλεια για λίγους. Και βέβαια ο αθλητισμός και η φυσική αγωγή γενικότερα αποκτούν πραγματικό νόημα και αξία όταν οι ίδιοι οι εργαζόμενοι, οι ίδιοι οι νέοι ασχολούνται με αυτόν. Και τότε, σε αυτή τη βάση, μέσα από τη μαζική συμμετοχή του λαού και ιδιαίτερα της νεολαίας στον αθλητισμό, είναι που θα υλοποιούνται και οι προϋποθέσεις όχι μόνο για να θωρακίζεται η υγεία, αλλά και για να διαμορφώνεται μια ολοκληρωμένη κοινωνική προσωπικότητα. Για να συμβούν όμως όλα αυτά, πρέπει το κράτος, και αυτό το κράτος εδώ, το δικό σας, ούτε και μπορεί, ούτε και θέλει, να το κάνει,
το καπιταλιστικό, έτσι δεν είναι? Το έκαναν όμως πράξη όλα τα σοσιαλιστικά κράτη και μάλιστα πριν από αρκετές δεκαετίες. Το κράτος πρέπει να παρέχει αυτή τη δυνατότητα του αθλητισμού δωρεάν. Το ξαναλέμε, δωρεάν, είτε μέσα από το σχολείο, είτε από το εκάστοτε αθλητικό σωματείο που δραστηριοποιείται σε κάθε πόλη, σε κάθε γειτονιά. Και αυτή η δυνατότητα είναι που θα διαμορφώνει και μια αληθινά κοινωνική στάση ζωής στη νεολαία. Γιατί ξέρετε, και το ξέρετε κατά βάθος, αλλιώς θα συμπεριφερθεί ένας νέος άνθρωπος αν έχει από μικρή ηλικία γαλουχηθεί με την άμυλα, με το σεβασμό στον αντίπαλο, με τους κανόνες και τους κανονισμούς ενός παιχνιδιού, αφού όλα αυτά είναι που αποτελούν ασπίδες ενάντια στον ατομικισμό, στο φανατισμό, μόνο που όλα αυτά τα μαθαίνει κανείς κάνοντας αθλητισμό και όχι απλώς παρακολουθώντας αθλητισμό. Εσείς και οι προηγούμενοι του ΣΥΡΙΖΑ όμως τι κάνατε? Απαξιώσατε την περικοπή, με την περικοπή της χρηματοδότησής του, μέχρι που πρόπερση το καταργήσατε και τελείως δηλαδή, εκείνο το πρόγραμμα που λεγόταν άθληση για όλους. Καταδικάζετε σε οικονομικό στραγγαλισμό πολλά αθλητικά σωματεία και εργαζόμενους αυτά και αθλητές μέσα από αυτό το εκβιαστικό μητρό αθλητικών σωματείων. Πότε? Όταν τα σωματεία στην πλειοψηφία τους δυσκολεύονται να καλύψουν ακόμα και τα λειτουργικά τους έξοδα και η οικονομική δυσκολία της οικογένειας για την μηνιάτικη συνδρομή για τα παιδιά της γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Όχι μόνο δεν αυξάνεται, αλλά μειώνεται, άκουσον, μειώνεται τις ώρες της φυσικής αγωγής στα σχολεία. Σε μια εποχή που, σύμφωνα με δικές σας έρευνες, λιγότερο από το 20% των Ελλήνων μαθητών δημοτικού και γυμνασίου γυμνάζεται. Για να μην μιλήσουμε στο Λύκειο, είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα, με τη χώρα μας να έχει το ρεκόρ της νεανικής παχυσαρκίας. Είστε πια στο Υπουργείο Παιδείας. Δείτε το αυτό και αυξήστε τις ώρες της φυσικής αγωγής. Όταν λοιπόν τόσο απροκάλυπτα υπονομεύετε το λαϊκό δικαίωμα στον αθλητισμό, φυσικά και δεν έχετε και κανένα ιδιαίτερο πρόβλημα να καταφέρετε ακόμα ένα πλήγμα στα πτυχία των αποφύτων, των ΣΕΦΑ, όπως κάνετε και τώρα, όπως δεν έχετε και κανένα πρόβλημα σε ένα σύνολο περίπου 4.000 σωματείων στη χώρα μας, εσείς και όλες οι κυβερνήσεις να δείχνετε το μεγαλύτερο σας ενδιαφέρον μονάχα σε 40-50 ΠΑΕ, δίνοντας τηλεοπτικές καλύψεις και χρήματα από το στοίχημα. Αν δεν μιλήσουμε και για ένα κάποιο σχέδιο έστω για την ανάπτυξη του αθλητισμού στα σχολεία ή στη γειτονιά ή για το πώς θα αναπτυχθεί παραδείγματος χάρη το κάθε άθλημα ή για το πώς θα ενισχυθεί η συμμετοχή και η πρόσβαση του πληθυσμού και ιδιαίτερα της νεολαίας, τότε αφήστε καλύτερα. Δεν υπάρχει τίποτα. Κι όμως, σήμερα είναι επιτακτική ανάγκη όσο ποτέ η στήριξη των σωματείων, η δυνατότητα να συνεχίσουν αυτά να υπάρχουν, να προσφέρουν στην νεολαία μας το δικαίωμα στην άθληση, είναι επιτακτική ανάγκη για να ενισχυθεί η φυσική αγωγή στο σχολείο με σύγχρονες υποδομές, με ειδικευμένο προσωπικό που θα βοηθάνε στην ψυχοσωματική ανάπτυξη του παιδιού και βέβαια θα ανοιχνεύουν και τα όποια ταλέντα. Εν τέλει, ο λαός σήμερα, και κλείνω κυρία Πρόεδρε και ευχαριστώ για την ανοχή, σήμερα ο λαός έχει ανάγκη από ένα αθλητισμό όπου από απλός θεατής και δέκτης που είναι να μετατραπεί σε πραγματικό πρωταγωνιστή και βέβαια η νεολαία, οι εργαζόμενοι και τα λαϊκά στρώματα σε αυτόν τον αθλητισμό να συμμετέχουν ακόμα και σε επίπεδο διοίκησης, ακόμα και σε επίπεδο λήψης αποφάσεων. Σας ευχαριστώ.